Αχ, αυτή η Σύση. Αχ, τι θα κάνουμε με αυτήν. Αυτή τη φορά δεν θα μ' αφήσεις πίσω. Είσαι πολύ πεισματάρα. Κόνραντ, Σάι! Δεν μπορώ να κοιτάξω. Προσέξτε! Ελπίζω μόνο ο Μαξ να είναι εδώ πριν την καταιγίδα. Ο Δούκας δεν είναι στο σπίτι. Τι? Ο Δούκας δεν έχει γυρίσει ακόμα? Προτιμάει τα μαθήματα υπασίας. Μια ακόμα μυστική σου αποστολή, υποθέτω. Η ευγενική σου καρδιά θα είναι η καταστροφή σου. Σε τι να οκιστώ για σένα και πώς να σου δείξω πώς αγαπώ. Πως είσαι τα πάντα για μένα. Πως θα με δικιά σου για όσο ζω. Στα όνειρά μου ψάχνω το λόγο που υπάρχω. Το χαμόγελο σου είναι η απάντηση. Σαν εμένα καμιά δεν θα σε αγαπήσει. Σαν εμένα καμιά ποτέ δεν θα σε φιλήσει. Από μένα καμιά ποτέ δεν θα σε χωρίσει. Ποτέ καμιά. Η Σύση βρίσκει το δρόμο της. Μαμά, κοίτα! Λες να του αρέσουν του μπαμπά. Ναι, Σύση, πάρα πολύ. Θα βάλω μερικές κορδέλες ακόμα εδώ και μετά ένα στεφάνι στην μπροστινή πόρτα για ένα βασιλικό καλωσόρισμα του πατέρα. Δεν είναι όμορφο αυτό, Μπέπα? Θα κάνουμε μια όμορφη γιορτή. Σύση, ο πατέρας σου θα θέλει να περάσει ένα ήσυχο απόγευμα με την οικογένειά του. Μα μαμά, θέλω ο μπαμπάς να νιώσει πολύ χαρούμενος όταν έρθει. Αν πραγματικά θέλεις να βοηθήσεις, πήγαινε βρες τα αδέρφια σου. Φρόντισε να πληθούν για να υποδεχτούν τον μπαμπά και πλήσου κι εσύ. Μα ακόμα δεν τελείωσα με τις κορδέλες. Ναι, μαμά. Ελπίζω μόνο ο Μαξ να είναι εδώ πριν την καταιγίδα. Ω, Σύση, με κατατρώμαξες, παιδί μου. Συγγνώμη, Γκρέτα. Μυρίζει όμορφα. Είσαι σίγουρη ότι αυτό είναι το αγαπημένο του πατέρα? Για να δω. Σνίτσελ. Κανείς δεν μου λέει τι αρέσει στο Δούκα Μαξ να τρώει. Τον καημένο. Πέρασε τόσο καιρό χωρίς σπιτικό φαγητό. Θα είναι πολύ σύντομα εδώ. Πες μου όμως, είδες την Τίνα ή τα αγόρια? Όχι, κοίταξε στα δωμάτια τους. Αυτό το κορίτσι. Κάιλ, Κόνραντ, ώρα για μπάνιο. Κάιλ, Κόνραντ. Σύση! Καλώς ήρθες στην καφετέρια της Τίνα. Η σπεσιαλτέ μας σήμερα είναι σοκολάτα βιενουά. Δεν έχουμε ώρα για σοκολάτα τώρα, Τίνα. Έρχεται ο μπαμπάς. Πού είναι τα δίδυμα? Έχουν πάει στα βουνά. Στα βουνά? Γιατί? Να φέρουν κάτι για τον μπαμπά. Τι ήταν? Ναι, το θησαυρό του βασιλικού αετού. Τους διάβασες γι' αυτό σε ένα βιβλίο? Όχι. Σίγουρα δεν θέλεις λίγη σοκολάτα? Αχ, αυτή η Σύση. Αχ, τι θα κάνουμε με αυτήν? Κόνραντ, εμπρός, έλα! Πρέπει να βρούμε το θησαυρό του αετού και να πάμε πίσω. Δεν θα ήταν πιο εύκολο να δίναμε στον μπαμπά μια όμορφη πεταλούδα? Πιο εύκολο, ναι, αλλά όχι και τόσο συναρπαστικό. Καλά. Wilfred, κράτα το μωρό. Φυσικά, όμως... Θα γυρίσω αμέσως. Μην πεις στη μαμά ότι έφυγα. Hey, Καλά, όμως... Νομίζω ότι πρέπει να αλλάξεις την μπάνα της Μπέπα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι ο Κόνραντ και ο Κάιλ θα έκαναν κάτι τέτοιο. Και σήμερα μάλιστα. Έλα, ξέρω έναν ευκολότερο δρόμο. Λυπάμαι. Νόμιζα ότι ήταν πιο εύκολος.
Εντάξει, αφού έτσι αισθάνεσαι. Αλλά μην περιμένεις καρότα όταν φτάσουμε σπίτι. Εκεί πάνω, Κάιλ, κοίτα! Ο βασιλικός αετός! Στοίχημα ότι έχει το χρυσό αυγό στη φωλιά του, όπως ακριβώς το βιβλίο της Σύση. Και αν δεν μας το δώσει, τότε θα το πάρουμε. Είμαστε δύο και εκείνος είναι μόνος του. Ναι, Δεσποινή Σύση, είδα τα μικρά τερατάκια και ήταν πολύ βιαστικά. Ω Θεέ μου, προς τα πού πήγαν, Γουστάβε? Πήραν το μονοπάτι προς το βουνό. Ο Κόνραντ τραβούσε τον Κάιλ μαζί ή μήπως ήταν το αντίθετο. Δεν θυμάμαι ποιος από τους δύο ήταν. Ευχαριστώ, Γουστάβε. Πρέπει να τα πάω πίσω πριν φτάσει ο πατέρας μου σπίτι. Ο Δούκας Μαξ γυρίζει στο σπίτι. Τι ευχάριστα νέα. Εκείνος δεν θα χαρεί και τόσο αν οι γη του πέσουν από το βουνό. Γεια, Γουστάβε. Περιμένετε, Δεσποινής Ελίζαβεθ. Ορίστε, πάρτε αυτό. Μπορεί να το χρειαστείτε. Σε ευχαριστώ, Γουστάβε. Καλή τύχη, Δεσποινής Ελίζαβεθ. Λέγε με Σύση. Έτσι με φωνάζουν οι φίλοι μου. Αυτό είναι του Κάιλ. Τουλάχιστον είμαι στο σωστό δρόμο. Κόνραντ, Κάιλ! Ίσως τελικά να μην ήταν τόσο καλή ιδέα. Ήταν δική σου ή δική μου? Για κοίτα εκείνο το αυγό. Δεν είναι καν χρυσό. Κάιλ! Κόνραντ! Σύση! Εδώ πάνω είμαστε! Εδώ! Είστε καλά! Σπάσατε κανένα κόκαλο! Ό,τι κι αν γίνει, μην κουνηθείτε! Έρχομαι! Έλα, Σύση! Μπορείς να ανέβεις! Έχεις σχεδόν φτάσει! Δεν μπορώ να κοιτάξω! Σύση! Πιάστε το χέρι μου! Δεν μπορώ να κρατηθώ για πολύ! Προσέξτε! Είσαι πραγματικός ορειβάτης! Ο Σύση... Χαίρομαι που είστε και οι δυο καλά. Φοβηθήκαμε ότι ο αετός θα μας έτρωγε για βραδινό! Φύγε! Φύγε! Μα τι περιμένατε? Προστατεύει τη φωλιά του. Εσείς και οι έξυπνες ιδέες σας. Βέβαια είναι μάλλον και δικό μου λάθος που σας διάβασα εκείνο το χαζό βιβλίο. Εμπρός. Πρέπει να ξανακατεύουμε τώρα. Κρατήσου γερά από το σκοινί, Κάιλ, και ό,τι κι αν γίνει, μην κοιτάξεις κάτω. Ωραία, το κατάφερες. Εντάξει, Κόνραντ, η σειρά σου. Μη φοβάσαι, Κόνραντ! Κόνραντ! Είμαι καλά, Σύση. Κόνραντ, πιάσε το σκοινί! Εντάξει, το έπιασα. Μπράβο σου, τα κατάφερες! Περιμένετε εκεί, θα κατέβω σε ένα λεπτό. Ήρθε ο μπαμπάς. Αχ, όχι ακόμα. Δόξα τω Θεώ. Σύση, πού ήσασταν όλη αυτή την ώρα? Στο βουνό, μαζεύαμε λουλούδια. Κοίτα τι μας έδωσε ο βοσκός! Μαζεύατε λουλούδια? Σύση, πού το είχες στο μυαλό σου? Γύρνα αμέσως πίσω, μικρή μου, δεν τελείωσα. Ορίστε, μπαμπά! Είναι για τον μπαμπά! Σύση, σε έστειλα να καθαρίσεις τα παιδιά. Και κοίτα πως έγινες κι εσύ. Είσαι χάλια. Σύση, όχι τις φρεσκοπλημένες μου πετσέτες. Αρκετά πια, παιδιά. Σταματήστε αμέσως. Σύση, ανόητο κορίτσι. Αρκετά προβλήματα μας προκάλεσες. Εμπρός, πήγαινε να ταΐσεις τα πουλιά τουλάχιστον. Ναι, μαμά. Και εσείς πηγαίνετε αμέσως να κάνετε μπάνιο. Ο μπαμπάς θα είναι εδώ σύντομα. Ελπίζω μόνο να αντέξω μέχρι το βράδυ. Όχι τόσο γρήγορα. Περιμένετε τη σειρά σας. Έχω ακόμα πολλά να ταΐσω.
Είσαι λαχαζούλα! Είσαι λαχαζούλα! Γκόσιπ, τώρα με κοροϊδεύεις κι εσύ. Για δοκίμασε να πεις αυτό. Η Σύση είναι πολύ έξυπνη. Εμπρός. Η Σύση είναι πολύ έξυπνη. Η Σύση είναι πολύ έξυπνη! Ήρθε! Αυτό θα πει υποδοχή. Μου κάνετε μεγάλη τιμή. Καλημέρα, Δούκισσα. Ήρθα να δω τον Δούκα Μαξ. Έχουμε να μιλήσουμε για κάτι δουλειές. Ο Δούκας δεν είναι στο σπίτι, κομιάρκας. Ελάτε κάποια άλλη μέρα. Τι? Ο Δούκας δεν έχει γυρίσει ακόμα? Μα από μέρες το περιμένετε να γυρίσει στην Τουρκία. Ελπίζω μόνο να μείνετε σε εκείνο το πλοίο που βυθίστηκε στη Βαλτική. Δεν το τόσο θλιβερό. Ελάτε, μην κάνετε έτσι. Είμαι σίγουρος πως είναι καλά. Παρ' όλα αυτά, αγαπητή μου Δούκισσα, μην ξεχάσετε την προσφορά μου. Σε μια τέτοια θλιβερή περίπτωση, ξέρετε βέβαια τι εννοώ. Θα ήμουν πάντα πανευτυχής να πάρω το Πόσινχόφεν στα χέρια μου σε μια πολύ καλή τιμή. Δεν θα φύγουμε ποτέ από το Πόσι. Ό,τι και αν γίνει. Φύγε από εδώ. Άφησέ μας ήσυχους. Φύγε. Φύγε από εδώ! Άφησε μας ήσυχους! Καταραμένο πουλί. Εμπρός! Πάμε, Δούκισσα. Σας αφήνω να περιμένετε τον πολύτιμο σύζυγό σας. Όμως δεν θα ξεχάσετε ότι ο Άρκας είναι ο φίλος σας. Μαμά! Κυρία. Μαμά. Ηρεμήστε όλοι σας. Δεν είναι τίποτα. Εκείνος ο απέσιος ο Άρκας μας αναστάτωσε όλους. Είναι ένας ανόητος. Έλα, Σύση. Μην πέφτεις στο επίπεδό του. Είναι αλήθεια πάντως. Είναι απέσιος άνθρωπος. Απέσιος άνθρωπος! Ο Άρκας είναι βλάκας! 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 Με κάνετε να ζαλίζομαι. Αρκετά, παιδιά. Πηγαίνετε να ετοιμαστείτε. Δεν με νοιάζει τι είπε ο κόμις Ο πατέρας σας θα έρθει από λεπτό σε λεπτό. Πηγαίνουμε, μαμά. Και εσύ, Σύση, πήγαινε να αλλάξει φόρεμα. Είσαι χάλια όπως πάντα. Μαμά, είμαι μια χαρά. Αν καθαριστώ πάρα πολύ, ο μπαμπάς δεν θα με αναγνωρίσει. Τότε πήγαινε να εξασκηθεί στο πιάνο. Από ό,τι ξέρω, η Σύση προτιμάει τα μαθήματα υπασίας. Είναι ζωντανός. Το ξέρα. Μπαμπά! Α, καλώς τα παιδιά μου. Θα με πνίξετε. Παιδιά, αφήστε τον πατέρα σας να αναπνεύσει. Αφού έτσι θέλετε, λοιπόν, εντάξει. Νικήσατε, παραδίνομαι. Γύρισε ο μπαμπάς, Τίνα. Μια ακόμα μυστική σου αποστολή, υποθέτω. Σόπα, ας μην μιλήσουμε γι' αυτό. Γύρισα στο σπίτι σώος. Ναι. Τι ωραία δωράκια! Ακριβώς, για να τα δούμε. Είναι πανέμορφη. Θα την ονομάσω... Για να δούμε. Το βρήκα. Δεσποινής Λούση. Είναι ωραίο όνομα. Εντάξει, παιδιά. Είναι πολύ ωραία. Τι λέμε τώρα? Ευχαριστούμε, μπαμπά! Μην τους δίνει σημασία, Λούση. Είναι απλώς αγόρια. Και είναι κακά και απέσια. Και αυτό είναι για σένα, Πέπα. Πόσο έχει αλλάξει. Όταν έφυγα δεν είχε ούτε ένα δοντάκι. 6 μήνες είναι μεγάλο διάστημα, Μαξ. Έχεις δίκιο, πολύ μεγάλο. Υπόσχομαι ότι δεν θα ξαναφύγω πια. Τουλάχιστον όχι αμέσως. Τι έχουμε εδώ? Αμάξ, είσαι τρελός. Δεν έπρεπε. Είναι υπέροχο.
Για την καλή μου Κρέτα. Κύριε. Ορίστε, μπαμπά. Είναι για σένα. Το χιονολούλουδο. Σύση, αυτό το λουλούδι πήγες να μαζέψεις? Ναι, μαμά. Πήγες μέχρι την κορυφή του βουνού για ένα λουλούδι? Η κόρη σου είναι τρελή. Τι οικογένεια! Υπάρχει ένα ακόμα πακέτο στην άμαξ, εντιμότατε. Σε ευχαριστώ, Γουίλφριντ. Σύση, πήγαινε να το βοηθήσεις. Λοιπόν, τι περιμένεις, άνοιξέ το. Ένα κουταβάκι. Ω, μπαμπά, είναι τόσο χαριτωμένο. Καλό σκυλάκι, καλό. Είσαι ένας μικρούλης ατακτούλης, έτσι. Ορίστε, ένα ωραίο όνομα για σένα, ατακτούλης. Είναι υπέροχο, μπαμπά. Για μια στιγμή νόμιζα ότι με ξέχασες. Πώς μπορούσα να ξεχάσω τη Σύση μου? Ήθελα να σου φέρω ένα άλογο, όμως δεν μπόρεσα να βρω ένα καλό για σένα. Αλήθεια, μπαμπά. Ένα άλογο. Άλογο? Μαξ, πρέπει να αστιεύεσαι. Δεν είχες τόσα χρήματα. Η σοδιά μας ήταν άσχημη εδώ και 2 χρόνια στη σειρά. Η τύχη μας έχει εγκαταλείψει εδώ και πολύ καιρό. Έλα, καλή μου, ανησυχείς υπερβολικά όπως συνήθως. Όχι, και θα αναγκαστούμε να πουλήσουμε πάλι σε εκείνο τον αποκρουστικό τον Άρκας. Στον Άρκας? Ποτέ. Δεν θα δώσω ποτέ πια ούτε σπιθαμή γη σε αυτό το τέρας. Κάποια μέρα θα έχεις το άλογό σου, Σύση. Σου το υπόσχομαι. Δεν πειράζει, μπαμπά. Θα περιμένω. Και τώρα για να δούμε πώς πάει η πασία σου από τότε που έφυγα. Γρήγορα, φόρεσε τα ρούχα υπασίας και ανέβα στη σέλα. Μπράβο, Σύση! Τα προβλήματά μας τελείωσαν. Θα σε στείλουμε στο τσίρκο και θα βγάλουμε μια περιουσία. Μπαμπά, βλέπω καπνό. Έρχεται από τη φάρμα των Μπράουνερ. Πρέπει να πάω εκεί αμέσως. Σε παρακαλώ, άσε με να έρθω μαζί. Μπορώ να βοηθήσω. Μην εδώ, Σύση. Μπορεί να είναι επικίνδυνα. Αυτή τη φορά δεν θα με αφήσεις πίσω. Είσαι πολύ πεισματάρα τελικά, έτσι. Λοιπόν, πολύ καλά. Έλα. Πιο γρήγορα, θα καεί η αποθήκη. Δεν μπορώ άλλο. Δεν νιώθω πια τα χέρια μου. Η Λίζα είναι μέσα. Βοήθεια! Χρειαζόμαστε κι άλλους κουβάλες. Λίζα! Έρχεται ο Δούκας Μαξ. Έρχεται ο Δούκας του Μαξ. Λίζα! Μικρούλα μου! Εξοχότατε, σώσατε τη ζωή της μικρούλας μου. Ήσουν μόνη στο σπίτι, Λίζα. Φτωχοί άνθρωποι. Πού είναι ο άντρας σας, κυρία Μπράουνερ? Εκεί πέρα με τον κόμι Άρκας. Πίσω! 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 Το σπίτι μου! Λοιπόν, παλιέ μου εχθρέ, συναντιόμαστε πάλι. Καλημέρα σου, κόμι. Πέρασε πολύς καιρός. Πράγματι, άρχισα να νομίζω ότι δεν θα έχω ποτέ ξανά την ευχαρίστηση, Δούκα. Δεν μπορείς να με ξεφορτωθείς εύκολα, κόμι. Είμαι σκληρός όπως μια παλιά μπότα. Οι άντρες σου έχουν έναν περίεργο τρόπο να βοηθούν τον κόσμο. Ο Μπράουνερ μπήκε λαθρέα στη γη μου. Ξέρω πολύ καλά τον κύριο Μπράουνερ. Ήταν ο οικονόμος του σπιτιού μου. Είναι τίμιος και πιστός όπως κάθε... Όπως κάθε κλέφτης εδώ γύρω. Πολύ σωστά. Και θα βρεθεί ένοχος για το έγκλημά του. Αυτό θα το δούμε. Και τι θα γίνουν η γυναίκα και οι κόρες του? Μπορούν να πάνε όπου θέλουν. Θα τους επιτρέψω ακόμα να πάρουν και τα υπάρχοντά τους, ό,τι απέμεινε από αυτά. Άκουσέ με, Άρκας. Πού είναι η καρδιά σου και ο λόγος της τιμής σου? Όταν αναγκάστηκα να σου πουλήσω αυτό το χωριό,
Υποσχέθηκες πως θα προσέχεις τους ανθρώπους μου. Αν τους σκεφτόσουν τόσο πολύ, δεν θα μου τους πουλούσες, Δούκα. Ξέρεις πολύ καλά ότι χρειαζόμουν χρήματα. Αυτοί οι χωρικοί ανήκουν σε μένα τώρα. Πρέπει να εφαρμόζουν ό,τι τους λέω. Τους δικούς μου νόμους. Είδαμε έναν από τους άντρες σου να τριγυρίζει στο σπιτάκι του Μπράουνερ ακριβώς πριν τη φωτιά. Εκείνο να στείλει στο δικαστήριο. Κανείς δεν πιστεύει τα λόγια ενός χωριάτη. Εξάλλου οι άντρες μου έχουν την αδειά μου να πηγαίνουν όπου τους αρέσει. Αφήστε τον! Αφήστε τον, είναι αθώος! Ξέρουμε τα πάντα για τη τον, δικαιοσύνη σου! Πάντα ο φτωχός έχει το φταίξιμο! Μόνο θλίψη έφερε στο χωριό μας, τίποτα άλλο. Λυπάμαι, Δούκα, βιάζομαι. Κάνω ένα μικρό παρτάκι στο κάστρο το απόγευμα και ο καλεσμένος μου θα φτάσει σύντομα. Φυσικά θα χαιρόμουν πολύ αν ερχόσασταν και εσείς. Γυρίστε στο κάστρο και πάρτε και αυτόν τον καταπατητή. Μην ανησυχείς, Μπράουνερ. Κάτι θα σκεφτώ. Η ευγενική σου καρδιά θα είναι η καταστροφή σου, Δούκα. Τι θα κάνουμε τώρα? Μη φοβάστε, κυρία Μπράουνερ. Εσείς και τα κορίτσια σας είστε ευπρόσδεκτοι στο πόσι. Θα σφίξουμε όλοι τα ζωνάρια μας λιγάκι. Εμένα δεν με νοιάζει. Φοβάμαι ότι θα περιμένεις πολύ περισσότερο εκείνο το άλογο που σου υποσχέθηκα. Θα μου δανείζεις το δικό σου που και που. Σωστά. Όλα τακτοποιήθηκαν. Θα έρθετε να μείνετε μαζί μας. Σας ευχαριστώ για την καλοσύνη σας, Δούκα. Ω Θεέ μου! Τόμι! Μα πού πήγε τώρα? Ποιος είναι ο Τόμι, κυρία Μπράουνερ? Νόμιζα ότι είχατε μόνο κόρες. Είναι ένα νεαρό όρφανο αγόρι που βρήκε ο άντρας μου στο δάσος. Είναι 6 μήνες μαζί μας τώρα και τον αγαπάμε σαν να είναι γιος μας. Τόμι! Μη φοβάσαι, μικρή μου. Τόμι! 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 Κρατήστε! Τόμι! Τόμι! Είναι μάταιο. Ο Τόμι είναι ελεύθερο πνεύμα. Λιγάκι αγριόπεδο. Μπορεί να μας άφησε για να γυρίσει πίσω στο δάσος. Μπορεί να επιζήσει μέσα στο δάσος. Μην ανησυχείς γι' αυτόν. Λυπόμαστε βέβαια, αλλά ο Τόμι είναι πανούργος όπως και ο σκίουρος. Ελάτε, είναι ώρα να πηγαίνουμε.